Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Η πραγματικότητα. Σήμερα θα συζητήσουμε για ένα πολύ μεγάλο θέμα που απασχολεί τη χώρα μας. Τον ρατσισμό. Σήμερα έχουμε καλέσει την Αθηνά την Πετκίδου και την κυρία Μέρη Παπαγιάννη. Η κυρία Μέρη Παπαγιάννη είναι ρατσίστρια, γιατί δεν της αρέσει να έρχονται στη χώρα της, να την καταστρέφουν, να κλέβουν ή να παραβιάζουν τους νόμους. Ενώ η κυρία Αθηνά Πετκίδου διαφωνεί με αυτά και προσπαθεί να βγάλει από όλους τους ανθρώπους το πραγματικό τους εαυτό και να τους βοηθήσει να βρουν δουλειά. Ας υποδεχτούμε την κυρία Μέρη Παπαγιάννη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και την κυρία Αθηνά Πετκίδου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα σήμερα να μας μιλήσει η κυρία Αθηνά Πετκίδου για το τι διαφωνίες έχει με το οι ρατσιστές να διώχνουν τους ανθρώπους που έχουν έρθει με καλό σκοπό εδώ πέρα για να δουλέψουν και να σώσουν τις οικογένειές τους. Μερικοί έρχονται εδώ με κακό σκοπό, αλλά άλλοι έρχονται εδώ για να βοηθήσουν τις οικογένειές τους και αυτοί έχουν δικαιώματα και δεν πρέπει να τους συμπεριφερόμαστε άσχημα. Ωραία. Δηλαδή εσείς διαφωνείτε όμως στο να έρχονται και να παραβιάζουν τους νόμους και προσπαθείτε να βγάλετε το καλό αυτό από μέσα τους. Ενώ η κυρία Μέρη Παπαγιάννη διαφωνεί για αυτά τα πράγματα. Ναι, εγώ πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι που έχω πω ελάχιστοι έρχονται εδώ. Πολύ λίγοι άνθρωποι έρχονται εδώ με καλό σκοπό, μόνο για να βοηθήσουν την οικογένειά τους. Όλοι οι υπόλοιποι σκοτώνουν, κλέβουν και κάνουν πολλά κακά πράγματα. Και πιστεύω ότι δεν τους αξίζει να έρχονται στη χώρα μας. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα έχουμε καλεσμένες και την κυρία Λουίς Νικολάου και την κυρία Ντανάη Πορτοκαλάκη, που η Λουίς Νικολάου είναι από τη Γαλλία και η κυρία Ντανάη Πορτοκαλάκη από τη Ρουμανία. Θα ήθελα να τις προσκαλέσουμε και να μας μιλήσουν για αυτά τα θέματα που δεν τους αρέσει να γίνονται. Ας υποδεχτούμε και την κυρία Λουίς Νικολάου. Bonjour. Bonjour. Και την κυρία Ντανάη Πορτοκαλάκη. Θα ήθελα τώρα να μας μιλήσει η κυρία Λουίς Νικολάου για τα θέματα που δεν της αρέσουν να κάνουν οι ρατσιστές, ενώ η κυρία έχει έρθει με καλό σκοπό για να σώσει την οικογένειά της. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι όλοι είμαστε ίσοι. Και αυτό δεν θα γίνει και δεν θα χωριστεί επειδή κάποιος έχει άλλη ηθαγένεια, έχει άλλη καταγωγή, άλλο χρώμα ή άλλη θρησκεία και άλλα πολλά. Που έτσι έχουν γεννηθεί ή έτσι έχουν μάθει. Και επειδή υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, η οικονομική κρίση, πρέπει να είμαστε ενωμένοι μέχρι το τέλος. Εάν είμαστε όλοι και καταστρέφουμε όλη τη χώρα επειδή κάποιος έχει κάποια διαφορά, τότε η οικονομική κρίση δεν θα τελειώσει ποτέ. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ενωμένοι μέχρι το τέλος. Αλλιώς όλα θα καταστραφούν. Γι' αυτό όχι στο ρατσισμό. Ωραία, δηλαδή εσείς συμφωνείτε στο οι ρατσιστές να μην σας διώχνουν ενώ έχετε έρθει με καλό σκοπό για να σώσετε τις οικογένειές σας, αλλά και διαφωνείτε με το να σας κακοποιούν ή κάποιοι άλλοι να έρχονται από τις χώρες σας και να μην τηρούν τους νόμους της άλλης χώρας. Κάποιοι περνάνε στον δρόμο και όλοι τους κοιτάζουν με έναν ύφος και απομακρύνονται. Αυτό είναι το χειρότερο πράγμα του ρατσισμού. Ότι δεν καταδέχονται τις συνέπειες ενός ανθρώπου. Ωραία. Τώρα θα ήθελα να μας μιλήσει. Πείτε. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι, γιατί αν ήμασταν ίδιοι θα ήταν βαρετό. Θα είχαμε όλοι το ίδιο γούστο. Καταρχάς, με αδικείτε γιατί δεν είπα ότι είμαστε όλοι οι ίδιοι, αλλά όλοι ίσοι. Όχι. Και σε αυτό δεν είμαστε όλοι ίσοι. Γιατί δεν αξίζει σε έναν άνθρωπο που κάνει κακά πράγματα να είναι ίσως με έναν άνθρωπο που είναι καλός και δεν κάνει τα ίδια με αυτό. Καταρχάς, όλοι οι άνθρωποι έχουμε έναν κακό και έναν καλό εαυτό. Άλλοι το χρησιμοποιούμε το καλό και άλλοι το κακό. Άλλοι πάντως δεν έχουν ανακαλύψει τον εαυτό τους. Γι' αυτό αυτός που κάνει κάποια κακά πράγματα μπορεί να το κάνει επειδή έχει συνέπειες. Γι' αυτό μπορεί να κάνει κάποια κακά πράγματα, όπου οι συνέπειες είναι ανύπαρκτες. Για κάποιο λόγο όμως το κάνουν. Όχι έτσι επειδή το έχουν μάθει, αλλά έτσι επειδή πρέπει να σωθούν. Άμα πιστεύουν ότι είναι το καλύτερο που μπορούν να κάνουν, τότε να το κάνουν. Όχι. Πιστεύω ότι αν υπήρχε αυτός ο καλός εαυτός,
θα το είχαν καταλάβει και θα το είχαν δείξει. Δεν θα φερόντουσαν έτσι. Αλλά και για να σωθούν, δεν θα κάνουν αυτά τα πράγματα. Αλλά με τον ρατσισμό πώς μπορούν να συμπεριφερθούν έτσι, με αυτές τις συνέπειες? Δεν γίνεται. Μα όταν υπάρχει ο ρατσισμός, πώς μπορείς να πεις ναι, είμαι κάποιος που δεν ανήκω εδώ, δεν είμαι άνθρωπος δηλαδή. Αν φερόταν καλά από την αρχή, δεν θα του είχαν φερθεί έτσι. Και ή τουλάχιστον εγώ. Και πάλι, αν μπορούμε να τον βοηθήσουμε να βρει το καλό του εαυτό, αλλιώς τότε να υπάρχει κάποια συνέπεια του ρατσισμού. Αλλά πιστεύω πως δεν έχει ανακαλύψει ακόμα τον εαυτό του. Και γι' αυτό πρέπει να τον βοηθήσουμε. Γι' αυτό πείτε όχι στον ρατσισμό. Λοιπόν, θα ήθελα τώρα να μας μιλήσει η κυρία Ντανάη Πορτοκαλάκη και εκείνη για τις γνώμες της που δεν της αρέσει ο ρατσισμός. Όπως διευκρινίσατε και πριν, δεν είμαστε όλοι ίσοι ούτε ίδιοι. Κάποιοι άνθρωποι έχουν κάποια προβλήματα ή γεννιούνται έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να τους κακολογούμε ή να αποκρινόμαστε από αυτούς. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν έρθει εδώ για το κακό της χώρας ή να την καταστρέψουν. Έρχονται για να τη βοηθήσουν και να εξελιχθούν και αυτοί. Ωραία, οπότε όλοι συμφωνείτε ότι ο ρατσισμός δεν είναι καθόλου καλός και δημιουργεί πολλά προβλήματα, έτσι. Ναι. Αλλά οι ρατσιστές βεβαίως θέλουν οι ξένοι να έρχονται στη χώρα τους, αλλά να σέβονται τη χώρα τους όπως σεβόμαστε και εμείς τη δική τους και να τηρούν τους νόμους, να μην την καταστρέφουν δηλαδή και κακοποιούν κάποιους ανθρώπους. Μπορώ να ρωτήσω κάτι που δεσμεύεις με ένα Παπαγιάννη? Θέλω να ρωτήσω γιατί πάντα είχα αυτή τη σκέψη μέσα. Γιατί να υπάρχει ο ρατσισμός? Γιατί να γίνεται? Γιατί ακόμα και σε έναν άνθρωπο, όχι ξένο, ακόμα και σε έναν άνθρωπο που είναι στην ίδια χώρα με σένα, είναι Έλληνας, του αξίζει, αν φέρεται έτσι, να μην τον έχεις, να μην τον κάνεις παρέα. Γιατί ακόμα αν φέρεται έτσι, πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει να το σταματήσει και να μην το ξανακάνει ποτέ. Στη χώρα μου ο ρατσισμός δεν υπάρχει. Και αυτό είναι επειδή όλοι βρίσκουμε και μπορούμε να βρούμε τα θετικά και τα αρνητικά. Αλλά τα πιο πολλά είναι τα θετικά ενός ανθρώπου. Μπορεί κάποιος να είναι στριμμένος και να μην μιλάει σε κανέναν, αλλά άμα ξέρει πάρα πολλούς ανθρώπους, μπορείς να γνωρίσεις ανθρώπους από αυτό. Αυτό είναι ένα θετικό και ένα αρνητικό. Και αυτό πιστεύω. Τώρα υπάρχει ο ρατσισμός επειδή η Ελλάδα σκόρπισε όλο τον ρατσισμό. Και αυτό είναι κακό. Γι' αυτό υπάρχουν λύσεις και αίτια. Εσάς σας φαίνεται ο ρατσισμός πολύ περίεργος, επειδή είσαι από ξένη χώρα. Όμως, αν θέλετε να το πείτε έτσι, υπάρχει ρατσισμός ακόμα και στους ίδιους ανθρώπους της χώρας. Φέρονται έτσι άσχημα και πιστεύω ότι τους αξίζει να μην τους κάνουμε παρέα. Γιατί αν φερθούν σωστά, θα τους κάνουμε. Απλά σας φαίνεται έτσι επειδή είστε από τη Γαλλία. Μπορούμε όμως να αντιμετωπίσουμε τον ρατσισμό. Αλλά ποιες είναι οι λύσεις? Μήπως η κυρία Παπαγιάννη έχει κάποιες λύσεις να προτείνει? Ναι, μπορούμε να τους βοηθήσουμε να βγάλουν τον καλό τους αυτό από μέσα τους και όχι να συμπεριφέρονται έτσι άσχημα. Και να τους βοηθήσουμε και να τους κάνουμε πέρα και να μην τους μιλάμε. Δηλαδή εσείς όταν βλέπετε κάποιον να παραφέρεται ή να κάνει κάτι που δεν είναι σωστό, εσείς προσπαθείτε να του πείτε ότι αυτό δεν είναι σωστό και να του μάθετε ποιο είναι το καλό για να κάνει. Ναι. Ωραία. Θα θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Κύριε, οι άνθρωποι δεν αλλάζουν. Αν οι γονείς τους έμαθαν έτσι να φέρονται, έτσι θα φέρονται σε όλη τη ζωή. Ποτέ δεν σταματήσουν να φέρονται έτσι. Και πάλι, αλλά όσο μεγαλώνουν οι άνθρωποι αλλάζουν. Από όταν ήσασταν μικροί, δεν αλλάξατε. Συγγνώμη, να πω κάτι. Αυτοί εσείς που λέτε ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, αυτή είναι η δική σας γνώμη. Δεν ισχύει για όλους. Ακριβώς. Φυσικά και άλλαξα. Δεν παίζω ακόμα με κούκλες ή Όχι σε παιδιά. σχέση με αντικείμενα που αγαπούσατε, αλλά πράγματα συναισθήματα. Μπορεί
παλιότερα να αγαπούσατε, ας πούμε, κάποιον άνθρωπο όταν ήταν μικρός. Αλλά αυτός άλλαξε επομένως, όπως και εσείς, και δεν τον συμπαθείτε πια. Οπότε και οι δύο αλλάξατε. Αυτό είναι το ψητό της συζήτησης. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι κάποιος άνθρωπος μπορεί να αλλάξει άμα το θέλει. Γιατί άμα δεν το θέλει, σίγουρα δεν θα αλλάξει. Αλλά άμα τον βοηθήσετε και αυτός θέλει να αλλάξει, μπορεί να το κάνει και έχει καταλάβει τα λάθη του. Όχι. Ένας άνθρωπος για να αλλάξει πρέπει να το θέλει υπερβολικά πάρα πολύ. Δηλαδή να λέει, αν δεν το κάνω, δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Απλώς, αν τέτοιοι άνθρωποι δεν υπάρχουν και από όταν ήσουν μικρή αλλάζεις, εγώ μιλάω να αλλάξεις για πάρα πολύ. Μικρή δεν έκλεβα και τώρα σταμάτησα. Ένας άνθρωπος που κλέβει και σκοτώνει, είναι υπερβολικά δύσκολο να το σταματήσει. Γιατί αυτό του φαίνεται φυσιολογικό να κάνει αυτά και του αρέσει. Δηλαδή, θέλεις να πεις ότι δεν τον ενοχλεί αυτός να κλέβει και να σκοτώνει ανθρώπους. Αλλά μπορεί να, άμα καταλάβει το λάθος και θέλει πολύ να το αλλάξει και να γίνει ένας καλύτερος άνθρωπος στη ζωή, να τον βοηθήσουμε κι εμείς και να προσπαθήσουμε να του αλλάξουμε τα συναισθήματα και να ξεχάσει να κλέβει και να σκοτώνει ανθρώπους. Η συγκρότηση του ρατσισμού είδα να έχω καλά και νομίζω έχει κάνει μια έρευνα για τον ρατσισμό. Είναι κατά του ρατσισμού και μπορεί να μας πει κάποια πράγματα γιατί θέλω πολύ να τα ακούσω. Θέλετε να μιλήσετε? Εγώ δεν θέλω να πω γι' αυτό. Τώρα που είπε η κυρία Μαρή Παπαγιάννη, είπατε ότι οι άνθρωποι που δεν θέλουν να αλλάξουν υπερβολικά, λένε δεν θα το κάνω, δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι πραγματικότητα. Αυτό. Ένας άνθρωπος για να καταφέρει να αλλάξει, πρέπει να αφοσιωθεί σε αυτό που κάνει. Να μην σταματήσει. Ναι, αλλά δεν θα έλεγε ότι θα κάνω τίποτα άλλο στη ζωή μου. Εντάξει, θα έκανε, μεταφορικά το είπα, αλλά θα αφοσιωνόταν πιο πολύ από όλα τα πράγματα. Ναι. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, όλοι συμφωνείτε στο να είναι όλοι οι άνθρωποι καλοί μεταξύ μας. Και να χάσω ένα πράγμα. Ναι. Θα συνεχίσετε σήμερα όπως θα. Ένας άνθρωπος, αν είναι σωστός, μπορεί να αλλάξει μόνος του. Δεν χρειάζεται βοήθεια. Αν το θέλει. Αν δεν το θέλει, θα τον αναγκάσεις εσύ και θα αλλάξει. Και δεν θα καταλάβει τον λάθος. Ωραία. Θα θέλατε να προσθέσετε ή να πείτε κάτι που ξέφυγε στον άλλον. Θέλετε να μιλήσετε? Εσείς? Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι τελείωσε η εκπομπή μας και ότι όλοι οι άνθρωποι μπορεί να αλλάξουν και μπορεί όλοι να πήραν ένα μικρό μάθημα για το ρατσισμό και για το να καταλάβουν τις λύσεις του ρατσισμού και να σταματήσουν να κλέβουν και να σκοτώνουν διάφορους ανθρώπους. Γι' αυτό όλοι μαζί λέμε όχι στο ρατσισμό! Και κλείνουμε με ένα τραγούδι πάρα πολύ γνωστό, We Are The World.